Η Ελληνική Επανάσταση γέννησε ήρωες, ονόματα που έγιναν αγάλματα, μάχες που έγιναν επέτειοι. Και όμως, κάποιοι δεν πέρασαν στο επίκεντρο της επίσημης αφήγησης. Κάποιοι παραμερίστηκαν από την ιστορία. Όχι γιατί δεν πολέμησαν, όχι γιατί δεν θυσιάστηκαν, αλλά γιατί συγκρούστηκαν με την πολιτική εξουσία. Αυτή είναι η ιστορία του Αθανάσιου Ραζικότσικα, του ανθρώπου που οι πολίτες του Μεσολογγίου επέλεξαν για αρχηγό τους, του οργανωτή της άμυνας, από τους πρώτους που όρμησαν στην έξοδο. 200 χρόνια μετά τη νύχτα που το Μεσολόγγι έγινε σύμβολο, φέρνουμε στο φως έναν αγωνιστή που έμεινε εκτός της επίσημης αφήγησης. Ο Ραζικότσικας γεννήθηκε το 1798 στο Μεσολόγγι, προερχόμενος από την αρχοντική οικογένεια των Ραζίδων, με ρίζες στην Κεφαλονιά. Το Κότσικας προσθέθηκε αργότερα στο επώνυμό του, προς τιμήν της μητρικής του καταγωγής. Σε μια εποχή όπου η μόρφωση ήταν πολυτέλεια, αποφοίτησε από την Παλαμαϊκή Σχολή του Μεσολογγίου. Αυτή η παιδεία μεταφράστηκε σε σπάνια ευγλωτία, διαπραγματευτική ικανότητα και καθαρή στρατηγική σκέψη, μαζί με ανδρεία και μεθοδικότητα, χαρακτηριστικά φυσικού ηγέτη. Το 1821, μόλις 23 ετών, πρωτοστάτησε στην ύψωση της επαναστατικής σημαίας στο Μεσολόγγι. Λίγο αργότερα, οι ένοπλοι συμπολίτες του τον εξέλεξαν ομόφωνα αρχηγό των εντόπιων αρμάτων, με υπαρχηγό τον αδελφό του Γιαννάκη. Ήταν μια μοναδική στιγμή. Ένας τόσο νέος άνθρωπος, αναδειγμένος όχι με διορισμό, αλλά με λαϊκή αποδοχή. Από εκείνη τη μέρα, η τύχη του Μεσολογγίου συνδέθηκε άρρηκτα με το όνομά του. Με το ξέσπασμα της Επανάστασης, ο Ραζικότσικας συμμετείχε σε επιχειρήσεις στη στερεά Ελλάδα επικεφαλής Μεσολογγίτικου Σώματος. Παράλληλα όμως είχε στραμμένο το βλέμμα του στην πόλη. Το Μεσολόγγι ήταν ουσιαστικά ανοχήρωτο. Δεν υπήρχαν τείχη. Δεν υπήρχε οργανωμένη άμυνα. Προβλέποντας την πρώτη πολιορκία, ξεκίνησε αμέσως την προετοιμασία της οχύρωσης. Με πρόχειρα μέσα, επιμελήθηκε την κατασκευή προστατευτικού τυχείου και την τοποθέτηση τουλάχιστον 6 κανονιών, μια πρώτη υποτυπώδη άμυνα της πόλης. Δεν ήταν ολοκληρωμένο φρούριο, ήταν όμως το μόνο που στεκόταν ανάμεσα στο Μεσολόγγι και τον εχθρό. Καθοριστικό στοιχείο της στρατηγικής του ήταν η αξιοποίηση της λιμνοθάλασσας. Οργάνωσε φρουρές από ναυτικούς και ψαράδες και τοποθέτησε δυνάμεις στα νησάκια γύρω από την πόλη. Εκεί στήθηκαν πρόχειρες οχυρώσεις και κανόνια, ώστε να ελέγχονται οι φυσικοί διάβλοι που συνέδεαν την πόλη με την ανοιχτή θάλασσα. Δεν ήταν απλώς αμυντικές θέσεις, ήταν το εξωτερικό τείχος της πόλης. Σε μεγάλο βαθμό, όλα αυτά έγιναν με προσωπικά του έξοδα. Η σύγκρουση ξεκίνησε τον Μάιο του 1822. Ο Μαυροκορδάτος ζήτησε ενισχύσεις για την εκστρατεία στο Πέτα. Ο Ραζικότσικας αρνήθηκε να αποδυναμώσει το Μεσολόγγι. Ο πρώτος πίστευε ότι το κλειδί για τη δυτική στερεά ήταν η Ήπειρος, ο δεύτερος ότι ήταν η ίδια η πόλη. Ο Ραζικότσικας έστειλε μόνο 50 άνδρες υπό τον αδελφό του Γιαννάκη και τον Σπύρο Πεταλούδη, μαζί με πολεμοφόδια και 3.000 γρόσια. Το κύριο σώμα έμεινε στο Μεσολόγγι. Λίγο αργότερα, οι ελληνικές δυνάμεις καταστράφηκαν στο Πέτα και αμέσως μετά οι Οθωμανοί ξεκίνησαν για το Μεσολόγγι. Εκεί, οι προετοιμασίες που είχαν ξεκινήσει με πρωτοβουλία του Ραζικότσικα αποδείχθηκαν καθοριστικές. Διαφορετικά, η πόλη θα ήταν εντελώς ανοχήρωτη. Ήταν η πρώτη μεγάλη επιβεβαίωση ότι η επιλογή του να μείνει στο Μεσολόγγι δεν ήταν πείσμα. Ήταν στρατηγική. Λίγους μήνες αργότερα, το Μεσολόγγι πολιορκείται από τον Ομέρ Βριώνη και τον Κιουταχή. Αριθμητικά, οι Έλληνες υστερούσαν.
Οι υπερασπιστές της πόλης, μέσα από πολύημερες διαπραγματεύσεις, κατόρθωσαν να κερδίσουν πολύτιμο χρόνο. Χρόνο για την άμυνα. Χρόνο για τον αγώνα. Την ίδια περίοδο στην πόλη βρισκόταν και ο Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος, μαζί με λίγους οπλαρχηγούς από άλλα μέρη, με μικρές δυνάμεις. Εξέφρασε πολλές ενστάσεις για την οχύρωση και δήλωσε πως δεν την εμπιστευόταν. Στο εσωτερικό άρχισαν να διατυπώνονται σκέψεις για παράδοση. Ο Ραζικότσικας στάθηκε ανυποχώρητος. Αρνήθηκε κατηγορηματικά κάθε συζήτηση για την παράδοση της πόλης. Όταν τελικά από τη θάλασσα έφτασαν ενισχύσεις Ελλήνων ενόπλων, η κατάσταση άρχισε να μεταβάλλεται. Σύμφωνα με ορισμένες πηγές, οι υπερασπιστές πληροφορήθηκαν ότι οι Οθωμανοί σχεδίαζαν ευνηδιαστική επίθεση τη νύχτα των Χριστουγέννων. Η έφοδος έγινε. Όμως οι Έλληνες ήταν προετοιμασμένοι. Περίμεναν στις θέσεις τους. Με επικεφαλή στον Ραζικότσικα απέκρουσαν την επίθεση, προκαλώντας σημαντικές απώλειες στον εχθρό. Λίγες μέρες αργότερα, οι Οθωμανοί, εξαντλημένοι και φοβισμένοι από τις φήμες ότι καταφθάνουν ελληνικές δυνάμεις, αποφάσισαν να αποχωρήσουν. Η υποχώρηση έγινε κρυφά, μέσα στη νύχτα. Τον Απρίλιο του 1823, στα πρακτικά της δεύτερης εθνοσυνέλευσης του Άστρους, η επιτυχία της άμυνας αποδόθηκε κυρίως στο Μαυροκορδάτο. Στα πρώτα μετεπαναστατικά χρόνια, ο Σπυρίδων Τρικούπης, συγγενής και στενά πολιτικά συνδεδεμένος με το Μαυροκορδάτο, μέσα από τα γραπτά του παρουσίασε την επιτυχία της άμυνας ως αποτέλεσμα της δικής του παρουσίας στην πόλη. Το όνομα του Ραζικότσικα αναφέρεται ελάχιστα. Κι όμως, ήταν εκείνος που είχε οργανώσει την πρώτη οχύρωση, εκείνος που είχε προετοιμάσει τη Λιμνοθάλασσα, εκείνος που είχε δώσει την πρώτη μάχη στο Μεσολόγγι. Από εκεί και πέρα, η επίσημη αφήγηση άρχισε να αλλάζει, όχι στο πεδίο της μάχης, στις σελίδες της ιστορίας. Μετά το 1822, το Μεσολόγγι έπρεπε πια να γίνει κανονικό φρούριο. Ο Ραζικότσικας ανέλαβε ξανά την αρχηγία των εντοπίων. Ενώ άλλοι οπλαρχηγοί έρχονταν και έφευγαν, εκείνος έμενε. Οργάνωνε τους πολίτες. Τους κρατούσε σε ετοιμότητα, μέσα σε μια περίοδο πολιτικής αστάθειας. Το 1823, με τον ερχομό του Μιχαήλ Κοκκίνη, ξεκίνησε η συστηματική κατασκευή του τείχους. Με επιβολή και πειθαρχία που επέβαλε ο Ραζικότσικας, οι Μεσολογγίτες εργάζονταν μέρα και νύχτα. Τα κρατικά ταμεία ήταν άδεια. Έτσι μεγάλο μέρος των εξόδων για πολεμοφόδια, τεχνίτες και προμήθειες καλύφθηκε με δική του μέριμνα. Ως επικεφαλής των ντόπιων αγωνιστών, έπεισε τους πολίτες να προσφέρουν προσωπική εργασία και να διαθέσουν τις περιουσίες τους για την ενίσχυση των οχυρώσεων. Την ίδια χρονιά, η εκστρατεία του Μουσταφά Πασά της Σκόντρας, μαζί με τον Ομέρ Βριώνη, είχε ως τελικό στόχο το Μεσολόγγι. Στην πράξη, οι επιχειρήσεις ξεκίνησαν από το Αιτωλικό. Η στεναρή άμυνα, οι ασθένειες και η έλλειψη εφοδίων ανάγκασαν τους πολιορκητές να αποχωρήσουν ύστερα από 2 μήνες. Το 1824, με την άφιξη του Λόρδου Βύρωνα, η ένταση με την κεντρική διοίκηση οξύνθηκε. Ο Ραζικότσικας έγινε η φωνή της φρουράς. Ζήτησε δικαιοσύνη στη διανομή τροφίμων. Ζήτησε σεβασμό στις θυσίες των υπερασπιστών. Παρέμενε όμως χωρίς επίσημο βαθμό. Χωρίς θεσμική αναγνώριση. Χωρίς τις προετοιμασίες που είχε ξεκινήσει όμως, το Μεσολόγγι πιθανότατα δεν θα είχε αντέξει την πρώτη πολιορκία. Τον Απρίλιο του 1825 ξεκινά η τελική πολιορκία του Μεσολογγίου. Ο Ραζικότσικας στήθεται επικεφαλής εκατοντάδων μαχητών. Υπερασπίζεται τη Μεγάλη Ντάπια και αργότερα την Ντάπια του Φραγκλίνου, μαζί με τον Κίτσο Τζαβέλα. Βρίσκεται διαρκώς στην πρώτη γραμμή. Παρά τα αυτά, η κεντρική διοίκηση εξακολουθεί να μην του αποδίδει επίσημο δίπλωμα στρατηγίας ούτε δικαίωμα στρατολογίας. 13 επιφανείς οπλαρχηγοί ζητούν γραπτός να του αναγνωριστούν όσα του αναλογούν. Ακολουθούν οι συμπολίτες του.
και τότε συμβαίνει κάτι σπάνιο. Πάνω στην τάπια του Φραγκλίνου, 140 ένοπλοι μεσολογγίτες δηλώνουν εγγράφως πως στρατηγό τους έχουν επιλέξει τον Ραζικότσικα και μόνο σε αυτόν θα υπακούουν. Η πολιορκία συνεχίζεται με καθημερινές μάχες. Στα τέλη του 1825 καταφθάνει ο Ιμπραήμ Πασάς. Οι προτάσεις συνθηκολόγησης απορρίπτονται. Ο κλειός σφίγγει. Πέφτει το βασιλάδι. Ακολουθεί ο Ντολμάς. Το ετωλικό συνθηκολογεί. Η πείνα θερίζει. Ο Ραζικότσικας εξαντλεί την περιουσία του για τρόφιμα. Καταφέρνει να εφοδιάσει τη φρουρά με καλαμπόκι, σιτάρι και αλεύρι μέχρι τις τελευταίες εβδομάδες. Στις κρίσιμες συσκέψεις είναι παρόν. Το πρωί του Σαββάτου του Λαζάρου, 10 Απριλίου 1826, στο Συμβούλιο της Εξόδου, σηκώνεται και λέει «Υπάρχει δρόμος, είναι ο δρόμος του Θεού». Το ίδιο βράδυ δίνει το σύνθημα «Επάνω τους, πάρτε τους». Είναι από τους πρώτους που όρμησαν στην έξοδο. Πέφτει από τους πρώτους, ανοίγοντας δρόμο για τα γυναικόπαιδα. Φέτος συμπληρώνονται 200 χρόνια από την έξοδο του Μεσολογγίου, 200 χρόνια μνήμης και 200 χρόνια όπου κάποια ονόματα έμειναν στο περιθώριο. Ο Αθανάσιος Ραζικότσικας δεν ζήτησε αξιώματα. Δεν διεκδίκησε τίτλους. Δεν εγκατέλειψε τη θέση του. Έζησε και πέθανε υπερασπιστής της πόλης του. Και 2 αιώνες μετά, το όνομά του σπάνια βρίσκεται στο επίκεντρο της αφήγησης για την έξοδο. Παρότι ήταν από τους βασικούς οργανωτές της άμυνας. Παρότι έπεσε από τους πρώτους. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Ακολουθήστε τον Noctua Tales σε YouTube, TikTok, Instagram και Facebook για περισσότερες ιστορίες.